Ρέλο, πάρ' το J, ρέλο. Μαζί μου ρε, μαζεύουμε κάτι γλάστρες δικές του τώρα, περίμενε να δω. Κόμμα. Ναι ρε μαλάκα, δεν είχαν γίνει, τώρα τις μαζεύουμε όλες. Μπορεί να πάει να παδίσει το ρέλο τον αδερφό μου. Θέλουμε μπουκάλια, μάγκες. Πάμε να το βοηθήσει λίγο στη μεταφορά, μάγκες. Μπορεί. Meatballs. Να ξέρετε, έχουν πιάσει το Φέλιξ. Ξέρω να σε πάρω τρολί. Περίμενε, είμαι πάνω από τους μπάτσους, δεν με έχουν δει. Τι το κάνεις το πρώτο, τα μικρά. Μπρο, άμα σας δείξω GoPro τι έκανα και δεν με βλέπαν πόσο κρέατα είναι, θα κλάψετε, αλήθεια σας λέω, θα κλάψετε στα γέλια. Ο άλλος με ψάχνει ακόμα κάτω στα canals. Βίλη, πάρε με τηλέφωνο ρε. Τρελό. Όψορε. Γελά. Τι έγινε? Πού είσαι? Στο Wing One. Πρέπει να έρθεις εκεί στο Taylor που αγοράζει τις τσάντες. Ναι. Είμαι κάτω από τη γέφυρα. Λίγο Είσαι μόνος ή με άλλον? Πρέπει να έρθεις να με πάρεις, να με κάνεις pick-up. Έρχομαι. Φέρνω το αντιθέσιο, Ναι, είμαι κρυμμένος. Απλά πρόσεχε, μην έχει τριγύρω κανένα πατσικό. Ναι, μ' αρέσει, έχει σχέση. Όχι, κόψε μια κίνηση πρώτα. Κοίτα, Πού είπες ότι είσαι? θα σου στέλνω GPS. Είναι το Ωραία. φαρμακείο τώρα. Είναι το φαρμακείο τώρα να Άντε, φύγει. παιδί. Πού είναι, πού είναι? Το φαρμακείο. Έρχομαι, έρχομαι.